Τώρα ξεκίνησε. Μην έχει δαχτύλα σου. Θα το έχει κοντά στο μοτέρ. Εντάξει. Λοιπόν, ετοιμάζομαι εγώ να βάλουμε την μπαταρία τώρα. Ξεκινάμε με απλές στροφές. Να το δούμε. Περίμενε. Να το δούμε ότι επιβραδύνει. Επιβραδύνει γιατί δεν έχει κανένα λόγο να επιταχύνει. Πολύ απλό. Τώρα πολλά καλώδια περισσεύουν εδώ πέρα. Θα έχουμε κανένα τροχαίο. Λοιπόν, πάμε μια πιο γρήγορη και θα δούμε αν θα επιταχύνει. Τώρα το σαρεύουμε. Σαν επιταχύνει. Επιταχύνει. Έχει το ζύγισμα από λάντα. Το τρανζίστορ αρχίζει και ζεσταίνεται πολύ. Θα το αφήσουμε μέχρι να βγάλει καπνό. Επιταχύνει πάρα πολύ. Θεωρητικά θα ξεκολλήσει και ένας μαγνήτης τώρα το φάμε στο κεφάλι. Πάντως δεν αργεί. Δεν χάνει στροφές, επιταχύνει κι άλλο. Λοιπόν, βράζει το τρανζίστορ, το σταματάω. Το σταματάω, τράβα εσύ, να φανεί τι σταματάει. Περίμενε. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι κόβει ταχύτητα τώρα, έτσι. Και stop. Κλείστο από αυτό.